Θα με τρελάνεις σήμερα. Τι έλεγες, δεν μπορώ να καταλάβω τι λες τόση ώρα, σε παρακαλώ. Τι έλεγες. Ωρα, μιλάω, δηλαδή, πώς πρέπει να σου πω, ρε φίλε. Έχει χαλάσει, ρε, σου λέω, έχει χαλάσει, ρε, η τέτοια, ρε, ο άνθρωπος έχει χαλάσει, ρε. Βλέπεις, ρε, ο καθένας για την πάρτι του, ρε, έχει χαθεί, ρε, η αλληλοτέτια, ρε, που λέγει, η αλληλο... Ποια αλληλοτέτια. Που λέγει αυτός, ρε, που κάνουμε το δεξί, ρε, εγώ τέτοιο, αυτός που η αλληλοτέτια που εγώ είμαι ο ένας και εσύ ο άλλος, αλλά στη δυσκολία είμαι εγώ, εσύ και ο ένας και ο άλλος. Έλα, μην τρελαίνεις, αφού δεν καταλαβαίνεις, αφού το έχω πει. Λευθεράκη, όταν το ξεκαθαρίσεις, μου το λες. Εδώ το έχω, ρε, αλλά είναι λόγια άλλου, ρε. Δεν μαθαίνω παπαγαλία, καταλαβαίνεις. Ξέρεις μου, ρε, λόγια είναι, μια δεν έρχονται, μια δεν έχει κάρβουνο αυτό. Και κάτι σηκωμάρες τελευταία στο άσχετο, ρε. Σηκωμάρες, να το κοιτάξεις. Από τι είναι αυτό. Τίποτα μου, ρε, δικά μου, τι θα λέω τώρα. Έχω ανησυχήσει, ρε. Όσο είμαι με το μωρό, αγκαλίτσες, φυλάκια, σούρου, μούρου, να... Το ροτβάιλερ κάτω, ρε, χαμπάρι. Φεύγει η κόμενα και μετά από μισή ώρα εμένα μου είναι κοντάρινα. Μετά από μισή ώρα. Δεν μπορώ μπαλαμούτι και μαραφέτη να τα... Μπαλαμούτι και δεν μπορώ να τα Συνοψίσω. Όχι ρε, οφειδίτα. Να τα Συναγρίδα. Ξέρω εγώ, ρε. Δεν ψάρω ρισοάρση και τόσο κολλά το ψάρι τώρα. Δεν μπορώ να τα Θα το συναντήσεις. Εντάξει, πες, συναντήσεις κάνει και αυτό, εντάξει. Είναι, σου λέω, μαύρες οι εποχές, ρε. Είναι μαύρες τα λόγια, ρε. Έχουνε πάει μακριά, ρε. Οι λέξεις παλιά ήταν πιο κοντά η μία στην άλλη, ρε. Ποιο να συναντήσεις παλεύεις εσύ. Πού είσαι, ρε, να συναντήσεις το παυτό με το παυτό τι, ρε. Τι έχετε πάθει. Δώσ' μου να καταλάβω, θα με τρελάνεις. Έχουμε διαφορά φάση, ρε. Δηλαδή, όταν σου φεύγει η γκόμενα τότε σε ένα σου. Και Ναι. όταν είναι εκεί, δεν σου. Ναι, ρε, και δεν φταίει το κόριτσι, άμα το δεις σαν τα κρύα τα λουτρά, ρε. Εγώ φταίω, ρε, δεν μπορώ ούτε εμένα να συναντήσω, ρε. Δηλαδή. Ξαναπεί να πεις ο παρακολουθός. Όταν από εδώ, το πάρω από εδώ, γιατί... Πάρε φορά από πίσω. Όταν θα πάω, ξέρω εγώ, αν είναι μαλάξω, ξέρω εγώ. Ναι. Να σου πω, έχει πάρει τον κατήφορο, ρε. Και μου είναι μελάτινα, μου γλιστράει την κουτσουμούρα, τη βρέσει από τα χέρια. Και όταν είναι όρθια, τι κάνεις. Είπα, μπορεί το χέρι μου να είναι κάπου αλλού. Κρατάει κανένα κομπολό, κρατάει κανένα τηλεκοντρόλ, να βλέπω βουλή, ας πούμε. Ρε, λες γι' αυτό να μου σηκώνει. Μόλις βλέπει βουλή. Λες, επειδή θέλω όλους αυτούς μέσα να τους απαυτώσω. Θα με τρελάνεις, μωρέ. Ας τρελαθώ εγώ πρώτα, είπαμε να υπάρχει αλληλοτέτια, ρε. Να βοηθήσεις εσύ και όταν τρελαθείς να βοηθήσω εγώ, ρε. Καλά, γιατί δεν την κατάς την κόμμα μέχρι να σου έρθει. Εντάξει, αφού εντάξει, ρε, η μάνα είναι το σπανακόριστο στο μάτι, ρε. Έλα, γυρίσεις σπίτι κάποια στιγμή, γυναίκα. Παντρεμένη είναι. Τι άλλο, θα κορόιδα ψάχνει. Δεν ξέρεις ποια είναι η πιο ωραία γυναίκα, ρε. Ποια είναι η πιο Το ωραία. αλουνού, ρε. Τι μαθαίνω σήμερα. Για πες τα. Πάει και ζαλίζει τον άλλον στον μπουρου-μπουρου, ρε. Και μου έρχεται με ένα χαλάρι, ρε, ένα χαλάρο. Έτσι είναι η κατάσταση, πρέπει να βοηθάμε ένα στον άλλον. Μου τη φέρνει εμένα κατσιασμένη, αν δώσει του μια παραδίδω γουαρνάκι, Γιατί έτσι είναι η εποχή, άμα δεν βάλουμε ένα χέρι ο ένας στον άλλον, παιδιά, Πρέπει να βοηθήσει τον άλλο, ρε φίλε. Άμα δεν βοηθήσει ο ένας τον άλλον, ποιος θα το βοηθήσει ο ένας. Να σου πω, ρε. Τη μπουνιά εδώ την έφαγες από τον άντρα της. Πολύ.
Από άλλο. Είχα και έχω δηλαδή. Είχες ή έχεις? Έχω, μου έρχονται το βράδυ ρε κάτι σκέψεις απότομα. Άμα θα σκέψεις ένα απότομα θα έρθει. Ναι ρε, και εγώ λέω 30 χρόνια καναπέ τηλεόραση, δεν μπορεί, έχω εγκέφαλο ακόμα ρε. Και εκεί που κάθομαι, ξέρω εγώ, βλέπω, ακούω λόγια, εντάξει, λέω, λέει τηλεόραση, λέει λόγια, εντάξει, λόγια. Και δεν το καταλαβαίνεις. Εντάξει, να πω, λόγια. Ναι, γιατί είναι μικρά, είπαμε, είναι μακριά το μυαλό από τα λόγια. Ναι, αλλά μετά από 5, ξέρω εγώ, ας πούμε. Τι ώρες? Όχι, ώρες, μέρες, μήνες και εγώ, χρόνια. Μετά από 5 μήνες σκέφτεσαι το που άκουσες. Ναι, λέω, σηκώνει, λέω, κάτσε, ρε. Μετά από 5 μήνες. Ναι, ρε. Στο Ξεκούδουνο, ξέρω εγώ, εκεί που κάθομαι, εκεί με το κομπολό, ή βλέπω βούλη, σηκώνει και λέω, κάτσε, ρε. Τι έλεγε αυτή, ρε. Πριν 5 μήνες. Ναι, ρε, ναι, αυτή η τέτοια, ρε, η Ξανθιά, ρε, αυτή πες την άρε που είναι στο... Ποια? Έλα, ρε, η τέτοια, ρε, αυτή που όλοι θέλουμε να την απαυτώ, που την απαυτώ ένας μόνο, ρε, εκεί που σε μια καβάτσα, ρε, πήγα από πίσω, έλα, ρε, σε μια καβάτσα μετά το Λαύριο, σε νησί, ρε, έλα, ρε. Όχι τη Μακρόνισσο, ένα νησί με πιο σπίτια, καθίστε παρακαλώ, ταβέρνες και τέτοια, ρε. Πού πίσω, ρε, πώς να βοηθήσω, μου δεις λίγα στοιχεία. Ποια λες? Είναι μια Ξανθιά, ρε, που την έχει πάει αυτό σε ένα νησί από πίσω και την απαυτώνει ο τέτοιος, μια καβάτσα, ρε, που είναι στην τηλεόραση. Αυτή, ρε, που είναι δίπλα με μια χοντρή που τώρα το παίζει αδύνατη, ρε. Ρε, είναι μια Ξανθιά, ρε, 20 χρόνια, ρε, σου λέω τώρα, δεν είναι τωρινή, ρε. Που όταν γελάει κάνει έτσι και σπρώχνει τον άλλον, ρε. Γιατί με νεγάκι λες, ρε. Ρε, έλα, εδώ. Και... Αυτός την παίρνει και την πάει στο νησί, ρε, από πίσω, εκεί. Στην Άνδρο πάει. Ναι, ρε, στην Άνδρο, ρε. Έχει άλλη Άνδρος αυτός από πίσω, πιο πλούσια, όχι σαν αυτή η φτωχικιά που πάμε εμείς και την σμπρώχνει. Ρε, αυτή ρε σου λέγα, ρε, ναι. Έτσι μου λες και, λοιπόν, και εκεί που κάθομαι που λες πριν 5 μήνες, μου σκάει το τέτοιο. Όχι, τώρα έγινα φουλαγία, εκεί που κάθομαι σηκώνω και λέω, ρε, εσύ τι υπηκόμενα, ρε. Σου δίνω αυτά τα σκουλάρικια, αλλά όχι αυτά τα σκουλάρικια. Μερί, σου δίνω αυτά τα σκουλάρικια, αλλά όχι αυτά τα σκουλάρικια. Ρε, το πήρες χαμπάρι. Δεν το καταλαβαίνω τι λες. Μετά μίλες σε μένα, καταλάβεις, σου λέω, σου δίνω αυτά τα σκουλάρικια, αλλά όχι αυτά τα σκουλάρικια. Ρε, το πιάνεις. Μου τα δίνεις ή δεν μου τα δίνεις γάμο το κερατό. Έλα μου, ντε! Και 5 ώρα πετάγομαι στον ύπνο και λέω, μάγκα δεν μπορεί τόσα χρόνια εκόμενα τηλεόραση, σε τόσο κόσμο μιλάει, δεν μπορεί, δεν είναι τυχαία, κάτι ήθελε να πει. Και έψαχνες να βρεις το νόημα της Ξανθιάς μες στο μαύρο μεσάνυχτο. Ναι, ρε, αφού έκανα τη σύνδεση εκείνη την ώρα και αγχώθηκα, ρε. Σκέψου, λέω, να έρθει εκείνη την ώρα ο έμπορας και να μου χτυπήσει το κουδούνι για να πει να σου πω. Σου δίνω αυτά τα χορταρούδια, αλλά δεν στα δίνω. Για μένα τι θα μείνει να καπνίσω, ρε, εσύ λέτε τελικά. Πού κατέληξες, με κατάσταση αγωνία. Τι μου, χάθηκα, πελάγωσα, έκοσα, έπαθα κρίση πανικού, ταχυκαρδίες, λέω. Πάω έξω να βρω κανένα πάρκο, καμιά παιδική χαρά λίγο να αρχίσει πάλι να ξαναλειτουργάει αυτό, να το φέρω στη θέση του. Ποιο να φέρει στη θέση του? Το μυαλό μου, ρε. Έρχεται και στη θέση του αυτό. Έρχεται πιο κοντά στα λόγια που ακούω. Και 5 ώρα ήταν μεσάνυχτα εκεί έτσι και έχω ξεμείνει. Έχω από μυαλό. Ναι, ρε, 2 φορές θα λέω, 2 θα λέω όλα. Ξέμεινα από μυαλό, ρε, κόλλησα. Εντάξει. Δεν κόλλησα από την αρχή, λέω θα πάω στο πάρκο, κόλλησα στην πορεία, βγήκα στο φανάρι και βλέπω εδώ τα 2 τυπάκια και λέω κάτσε ρε, ο πράσινος ο Μορδάκος λέει προχώρα. Ο κόκκινος λέει κάτσε, ξέρω και λέω να περάσω ή να μην το βιάσω, μπορεί να έρχεται το πεζοδρόμιο σε μένα.
Τέτοια κατάσταση δηλαδή. Λευτεράκι, τέτοια. Ρε Στραπούλη, ξάρε τα ημισφαίρια το καταλαβαίνει. 5,5 ώρα να είμαι σε μια πολυκατοικία σε το τελό και χτυπάω κουδούνια. Ξυπνάει ένας, του λέω ρε φίλε, κατέβα λίγο να με σπρώξει σε μια αποκάψιμο. Κατεβαίνει αυτός με τις παντούφλες τώρα, το σόβραγο του στρατού με το ξεχυλωμένο σοβρακολάστι για την περικοκλάδα, κίτρινο μπροστά, καφέ πίσω. Τα χρώματα που τα δες στη νύχτα, γάμω το κεράτο μου. Φαινότανε γιατί ήταν έντονα. 10 ημέρων και... Σκέτη λύπη σου λέω, ρε, μάλλον εργαζόμενος ήταν, δεν εξηγείται αλλιώς τη διακατάσταση. Με κοιτούσε τώρα φαλακρός, με 2 τρίχες ανάσταση. Φύσαγε και μια τραμπουντάνα και τις έπαιρνε και τις ανακάτωνε. 2 τρίχες πόσο ανάστατες μπορεί να είναι, ρε. Ρε, δεν σταμάτησε να σαλεύουνε, δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ, ρε. Ρε, μάτσορα, πάρ' τα απόφαση, ρε, και εγώ αυτές 2 τρίχες είναι. Θα τις κλάψεις μια νύχτα και τελείωνε. Έλα να με σπρώξει, να πάρω πρώτα να τελειώνουμε, ρε ψήλε. Ρε Χριστιανέ μου λέει, πού το έχεις ρε το αυτοκίνητο. Πού το έχεις το αυτοκίνητο εσύ. Πού το έχεις το αυτοκίνητο. Τι αυτοκίνητο ρε, με δουλεύει. Εγώ αυτοκίνητο, μια φορά που ξέμεινα από τσιγάρα κάπνισε αντάδια και το δίπλωμα. Δεν με βλέπει. Τότε τι το φώναξε τον άνθρωπο. Να με σπρώξεις στις κούνιες ιδέλα. Αφού εκεί μόνο μου έρχεται, κουνιέται λίγο και αυτό και μου έρχεται ρε, μου έρχεται. Στις κούνιες, Σαν να μπαίνει στη θέση του, ναι, μόνο έτσι. Άμα κάνω, ας πούμε, καμιά γλαστούλα, άμα λάχει, ξέρω εγώ, παραπάνω, πάω εκεί στις κούνιες και όπως κουνιέμαι έτσι λίγο. Με το λίκνισμα, ρε, μου ξανάρχεται η σκέψη, Αλλά ήμουνα μόνος και δεν μπορούσα να με σπρώξω, καταλάβες. Σηκωνόμουν να σπρώχνα, αλλά δεν μπορούσα να με αναγκάσω, καταλάβες. Γι' αυτό σου είπα, ρε, θέλει 2 αυτή η ζωή, ρε. Ο ένας να σπρώχνει τον άλλο, ρε. Πρέπει να υπάρχει ο ένας, να υπάρχει ο άλλος. Πώς θα κουνηθεί, ρε, ο ένας, άμα δεν τον κουνήσει ο άλλος. Ωραία, τι θα πάθουμε. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Κι εγώ μπουνιά θα σου έλεγα να με κατέβασες. Δεν στη ζωή τη νύχτα. Άντε πάμε να κουνηθούμε μαζί στις κούνιες, γιατί και εγώ άκουγα ειδήσεις και έχει φύγει το δικό μου το μυαλό. Μας και ξαναμοντάρουμε. Νομίζω ότι μιλάνε για άλλη χώρα. Χαίρονται μόνοι τους. Ανθίζει, λέει, η οικονομία, άκουγα ρε. Καλά, εντάξει. Ούτε κούνημα δεν ξέρω εγώ πώς θα έρθω στα ίσα μου. Έχω καιρό τώρα να δω τον αδερφάκο μου, ρε. Τώρα θα έρθει μου πέ. Πού δεν είναι αυτό. Ο αδερφάκος μου είναι το αίμα μου, ρε. Αυτός με ξέρει να με διαβάζει. Ξέρει, μου εξηγεί τι βλέπω, ρε. Και αυτά που βλέπω μου λέει. Είναι καζαμία στο παιδί, ρε. Εγκέφαλος. Αφού στην οικογένεια μόνο αυτός και να βάζει υπογραφή, ρε. Να σου πει την αλφαβήτα να φτάσει στο φύχη να μην καταλάβεις πώς έφτασε, Ασέ, ο αδερφός... Το τσιγαρίζει κι αυτός. Ούτε να το δει δεν θέλει, Το που το βλέπει αυτός ρε τον ευλέπεις, τον σουσουμιάζεις έτσι, τον ευλέπεις και... Κάτι έχει αυτό, Αυτός κάτι... Τι είναι, πού δουλεύει ρε εσύ αυτός. Όλο το ανέκδοτο το μυαλό σου, ρε. Δεν είναι, το παιδί ερευνητής είναι, ψάχνει για δουλειά. Έτσι που μου το περιέγραψες, νόμιζα το κυνηγάει η Νάσα να του υπογράψει συμβόλαια αποκλειστικής. Αλλά τραγούδα, εσύ τραγούδα. Ήρθε εδώ για αίτηση, λέει τώρα θα πιάσει δουλειά εδώ στον Α. Θα πιάσει δουλειά στον Α. Αμέ. Τι δουλειά θα πιάσει. Ψάχνε, λέει τώρα στον Α έτσι ωραίες μούρες, άμα ακούσει την παπές μου και εμένα. Ωραίες μούρες να σε καθυλώνουν. Να σε καθυλώνουν. Ναι. Και σε καθυλώνει ο αδερφός σου. Καλά. Δες τον άμπροτα να με νιώσεις και πες μου. Ο τύπος καθυλώνει... Μου είπε ότι θα έρθει το Βογολόπεδο. Αυτός είναι ο καθυλωτικός. Μαγκέμα μου, το καμάρι μου, αδερφός μου, μάγκη μου. Και ο Τώρα μιλάγαμε για σένα. Λέγαμε θα ζεις πολλά χρόνια δυστυχώς. Ναι.
Πες στον άνθρωπο την αλφαβήτα, ρε. Τώρα νομίζω ότι έπαθα κάποια εγκεφαλικά επεισόδια και είμαι στο πρώτο και η σεζόν πρέπει να έχει 12. Οπότε είμαι λίγο... Εμένα με χρειάζεται, ας πούμε, η ανθρωπότητα, ας πούμε, και έτσι. Διότι εσύ που είσαι και πού κινείσαι. Πού κινείσαι εσύ, ρε, εσύ. Ο εγκέφαλος είναι, ας πούμε, είσαι μέσα στο χωροχρόνο και μετά μεταπηδάς στη χάωση. Μετά το βάζεις αυτό στο φούρνο και από πάνω βάζεις λίγο μπεσαμέλ και έτσι. Και εκεί τι κάνεις, ας πούμε. Ακούω εδώ, δεν κρέμεσαι από τα χίλια. Δεν ψάχνω να σκοτωθώ στο κρεμό, ρε, από τα χίλια. Οπότε μετά, ας πούμε, έρχεται μια αταλάντωση και... Γράφε τα, ρε. Μεταφέρει... Έρχεται αυτή η ταλάντωση που μεταφέρει στο υποσυνείδητο... το μεταφέρει στην υποσυνείδητη μετενέργεια της θελούσιας. Αλλά όχι ό,τι και ό,τι. Ό,τι. Ό,τι τι ό,τι. Το ό,τι και έτσι. Δηλαδή, ας πούμε, πήγαινε λίγο πιο βαθιά, λίγο πιο έξω, λίγο πιο... Πώς έλεγε το παλικάρι, μέσα, έξω. Μέσα, έξω. Κάθεσαι εσύ, ας πούμε, πήγαινε μέσα, βγες έξω, να διαπεράσεις, ας πούμε, το δόγμα, το σοκ του δόγματος και έτσι, αλλιώς... Να σου πω, κι αυτός δεν στρίβει. Μην με τρελαίνεις. Δεν στρίβει. Στρίβω. Αλλά όχι τα... Στρίβω Μην το πεις έτσι. για μένα, δεν ξέρει τίποτα. Και τι δουλειά θα πιάσει, αδερφέ, εσύ στον Α. Εγώ, ας πούμε, να πούμε, θα είμαι σχολιαστής στο δελτίο. Μπορώ εγώ να λέω και τις ειδήσεις, αλλά θα αυτοπεριοριστώ. Τι λένε, όχι είδηση είναι, ρε, όχι είδηση. Σε σπούδαζα τόσα χρόνια μισή είδηση, λέω και εγώ, ρε, μαγική. Άμα πεις η είδηση, οι ειδήσεις τελειώνουν στις 8 η ώρα. Ή μέχρι να πεις την πρώτη είδηση θα πάει 9.30. 9.30 έχω Εσύ να ραντεβού. στέλνεις και ο αδερφός σου σαν αλή. Όχι, θα είναι, ας πούμε, και έτσι κάτι διαφορετικό. Δεν θα είναι όλο αυτό που δεν... Εγώ θέλω να ταράξω την ομεγκλατούρα. Δεν ξέρω, νομίζω είναι αυτό σαν την κουβερτούρα που μπαίνει πάνω στο... Τέλος πάντων. Να αφήνω τον οπορτουνισμό να διαστρωματώνεται κι έτσι. Μετά σου λέει ελληνική παιδεία. Ρε, αφού πού τα βρεις τόσα λόγια. Θα για να αποδογήσεις καμιά βιβλιοθήκη από κάτω. Και τα βρει και κάτω, τι να πω. Εγώ θα πάρω τον Παπανδρέου. Ο Παπανδρέου, ρε, εσύ, ο Παπανδρέου έφυγε. Θα με τρελάνε αυτός. Έχει έρθει το μετά, άνθρωπε. Συγγνώμη, πώς ήρθε το μετά αφού δεν έφυγε το πριν. Τι λέει το Τι άτομο, γίνεται, ρε, παιδιά? μου σηκώνε, Τι γίνεται, Έχω... Κοίτα με τι ανατροχιάζω στο σπίτι, ρε. Ανίτα, SOS, έλα πάρτο. Όχι... Συγγνώμη, για... Πώς γίνεται να πάω στη σελίδα 42, άμα δεν έχεις διαβάσει τη σελίδα 41. Κάπου. Τι κάπου. Κάπου εκεί τελειώνει το νόημα, ας πούμε, δεν έχει άλλο, τέλεια. Είσαι Σαμαρά, πότε θα έρθω, να καταλάβω. Πότε θα έρθω. Συγκεντρώσου και πες μου. Συγκεντρώσου, ρε, τον άνθρωπο, ρε, μην ξεφεύγεις, 50 € θέλουμε να πάμε το ένα θέμα, που ανοίγεις το άλλο, ρε, άκου λίγο, ρε, μην ανοίγεις θέματα. Συγγνώμη. Σαμαράς είναι το ψηλό παιδί με το μακρύ μαλλί που έγινε πρωθυπουργός, μπράβο, ωραία. Όχι, μάκινο.
Όχι, έχει και ωραίο κεφάλι. Αυτός που κυβερνάει τώρα, ρε, αυτός που άλλαξε την οικονομία και πάει η οικονομία, λέει καλύτερα. Συγγνώμη, εγώ ξέρω στη φυσική ότι υπάρχει ο χωροχρόνος. Αλλά φαίνεται εσείς μιλάτε για τον τσεποχρόνο. Ο τσεποχρόνος άλλαξε. Ποιος ήρθε, τι λέει Παναγία μου. Όχι, λοιπόν, πρόσεξε, βάζει το χέρι στην τσέπη και έτσι. Τα λεφτά τι κάνουν. Τι κάνουν. Είναι όσα ήταν. Λιγοστεύουν. Λιγοστεύουν. Το βάλα. Τώρα μου σκότεται. Λοιπόν, τώρα να συνοηθούμε. Τώρα βρήκες να έχεις κομμάρες. Δώστε βάση. Όταν έφυγε ο Παπαχρέου, ο Παπανδρέου, τα λεφτά τι έκαναν. Λιγόστευαν τα λεφτά. Μπράβο, άρα η κίνηση στον τσεποχρόνο είναι ίδια. Άρα πώς άλλαξε η Σαμαρά ο Παπανδρέου αφού κινούνται στον ίδιο τσεποχρόνο, ας πούμε. Ναι, αλλά η οικονομία πάει καλύτερα, λένε. Τα κανάλια. Άρα, έρχομαι εγώ τώρα και κάνω την εξής απλούστατη, ας πούμε, σκέψη. Άμα βάλεις το χέρι στην τσέπη, θα έπρεπε να βρεις περισσότερα, ας πούμε, και έτσι βρήκες. Περισσότερα λεφτά, όχι. Όταν έφυγε ο Παπανδρέου, το χρέος, ας πούμε, στο χωρόχρονο, πόσο είναι το χρέος, ας πούμε, τώρα, ας πούμε, πόσο είναι. Όσο ήταν. Μπράβο. Άρα, ο χωρόχρονος που ονομάζεται χρεοχρόνος, ας πούμε, είναι ακίνητος. Δεν καταλαβαίνεις τι λέει. Εσύ πληρώνεις, ας πούμε, αλλά το χρέος είναι ακίνητο, ας πούμε. Δανειστήκαμε 500 δις, αλλά τώρα χρωστάμε τα ίδια που χρωστούσαμε πριν πάρουμε τα 500. Άρα γιατί τα πήραμε, ρε ψηλέ. Αυτό το καταλαβαίνω, ό,τι και να σου το καταλαβαίνω. Γιατί τα πήραμε, αφού είναι ίδια. Πού καταλήγουμε, δεν μου λες, δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, ο Κινέζος φεύγει από τη χώρα του και έρχεται εδώ. Ο Έλληνας φεύγει από τη δική του χώρα και πάει αλλού. Οπότε αυτή η ταλάντωση. Η ταλάντωση στο χωρογίγνεσθε, ας πούμε, του Κινέζου. Αυτό είναι που λέμε. Αυτό είναι που λέμε χωροσφαιρίδα. Τι χωροσφαιρίδα. Καμία σχέση, ρε. Καλά κοτσάνα. Πώς αφού έχει ταλάντωση σε χορεύουν στο ταψί. Όχι, οπότε ας πούμε ο Σαμαράς τι είναι. Τι είναι ο Σαμαράς, πες το να τελειώνουμε. Η λάμπα. Τώρα είναι που μπερδεύτηκα. Σου είπα, ρε, είναι μεγάλο μυαλό, ρε, πρέπει να τα γράφει τσάμπα και στη λάμπα, ρε, δεν μπορείς να τον παρακολουθήσεις. Ποια λάμπα, ρε. Λοιπόν, όταν δεν υπάρχει ρεύμα στο σπίτι και εσύ πας, αλλάζεις τη λάμπα, ας πούμε, τι περιμένεις, να ανάψει λάμπα. Όχι, αφού δεν έχει ρεύμα, πώς θα ανάψει λάμπα. Αφού ο Παπανδρέου έχει κόψει το ρεύμα, εσύ γιατί αλλάζεις τη λάμπα. Ναι, αλλά η λάμπα Σαμαράς λένε, η λάμπα Σαμαράς είναι, λέει, καλύτερη από την άλλη λάμπα. Τι είναι αυτή με τα τζιλιμπίδια του φθορείου και εξοικονόμησης και τέτοια. Δεν ξέρω, αλλά τότε γιατί έρχεται ο Κινέζος φίνα, ας πούμε, στο χωρόχρονο και λέει θα κατέβω εγώ στο υπόγειο να πατήσω το διακόπτη να ξαναέρθει το ρεύμα και έτσι και αλλιώς και αλλιώτικα, ας πούμε. Εγώ άμα έχετε προσπέκτους μπορώ να αλλάξω καμιά λάμπα, καμιά παγιονέτα, ξέρω. Λοιπόν, εσύ θα παντρευτείς την Κινέζα. Ποια Κινέζα, Λοιπόν, διότι αν αποτετιώσουμε που λέγε και ο παππούς μου τις Κινέζες, θα αντιστρέψουμε το χωροχρόνο, θα γίνει αντιστροφή και μέσα από την υπερπήδηση της υπερδύναμης θα αναπτυχθούμε αντίστροφα, ας πούμε, της ανάπτυξης κάπου. Τι θα γίνει, ρε Πούστη μου, θα τελειώσει και θα καταλάβω. Τι γίνεται. Κατάλαβες τώρα πώς θα βλέπουν το δελτίο για τον αδερφάκο μου, το διάλεγε. Αυτό δεν θα είναι δελτίο, αυτό θα είναι τουρκικό. Θα το βλέπεις την επόμενη μέρα, καταλάβεις τι έχει πει την προηγούμενη. Αδελφέ, κάτι άσο να μην ασχολείσαι με αυτό να είναι ανεπίδευτος. Ρε, εδώ, λοιπόν, κοίταξε με να δει. Σου δίνω αυτά τα σκουλάρικια, αλλά όχι τα σκουλάρικια. Σου δίνω αυτά τα σκουλάρικια, αλλά όχι αυτά τα τι θέλει να πει, μαντάμ, ρε. Λοιπόν, κάτσε, γιατί μου δίνεις αυτά τα σκουλαρίκια, αλλά όχι αυτά τα σκουλαρίκια. Λοιπόν, αυτό έχει πολύ βάθος. Είναι, κάτσε, περίμενε. Αυτό τώρα μου πρέπει να το έχει πει φιλόσοφο Κινέζος. Κινέζα, η Γιάννη Σεμενεγάκη, πας τα καλά σου. Ξεφωνάζεις για το δελτίο του Αλφα, στο δοκιμάσου. Παιδιά, βγαίνουμε έξω. Άμα τον πάρω, φτύσε με. Λοιπόν, πάμε. Πού είναι το δελτίο.
Λοιπόν, κύριε, καλησπέρα σας και ευχαριστώ που είστε εδώ στο Δελτίο Ειδήσεων του Αλφα. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα. Μάκη, καλησπέρα. Είμαστε στον αέρα, λοιπόν. Θέλω το σχόλιο σου για την ρύθμιση των δόσεων που προωθεί αυτή την εποχή. Αν δεν πάρουμε τα λεφτά, δεν θα έχει δουλειά κανένα. Μα πείτε στον άνθρωπο, δεν έχει μιούτ κάτι. Μα δεν με αφήνει να μιλήσω, κύριε Στρούτερ. Είναι και αυτό μέσα στις εξετάσεις, να καταφέρει κάποιος να μιλήσει πάνω στον κύριο Γεωργιάδη. Λοιπόν, ακούστε εδώ ότι ας πούμε υπάρχει ένα άτομο ξυπνάει, ας πούμε, μάλλον δεν θα κοιμάται, πάει στον εφοριακό, του λέει ο εφοριακός 30, αυτός του λέει 40, του λέει 35, του λέει 50, αυτός του λέει 80, του λέει 90, κατέβατε. Του λέει αυτός υπόγραψα, του λέει εντάξει δεν έχω, δηλαδή πρόσεξε, σύμφωνα με αυτό που μου είπες. Έχω, αλλά δεν έχω. Δηλαδή, έχω να στα δώσω, αλλά δεν έχω να στα δώσω. Στα δίνω, αλλά δεν στα δίνω. Στην τελική 3 έχω άμα θες. Εντάξει, λογική είναι ότι με αυτό το σύστημα θα πάνε σίγουρα φυλακή. Ναι, φυλακή ξεφυλακή, τι 30 κελιά έχουν μείνει και έτσι. Αυτοί που χρωστάνε, παιδιά, είναι 3 εκατομμύρια. Οπότε εσύ, άμα είσαι νούμερο 31, ας πούμε, από είναι μέσα 30, για σένα δεν έχει κελί. Δηλαδή, έχει κελί να σου δώσει, αλλά δεν έχει κελί να σου δώσει. Καταλάβατε, κύριε Στρούτερ. Τώρα το μυστικό της σκέψης σου ποιο είναι? Το μυστικό της σκέψης σου, ρωτάει, ποιο είναι? Το μυστικό της σκέψης μου είναι η διαφορά πραγματικότητας. Δηλαδή, εσύ τρέχεις να λύσεις το πρόβλημα, ενώ εγώ ψάχνω να βρω αυτόν που δημιούργησε το πρόβλημα, έτσι. Καταλάβατε, Αυτό το κέτσι πώς έχει προκύψει? Το κέτσι πώς... εγώ από μικρός, ας πούμε, μόλις ρωτούσα γιατί να το κάνω αυτό, μου απαντούσαν έτσι. Γιατί μαμά έτσι. Γιατί μπαμπά έτσι. Γιατί το κράτος έτσι. Γιατί να ανεβοκατεβαίνω στο ΙΚΑ έτσι. Γιατί να πληρώνω το χάρατσι έτσι. Κατάλαβα λοιπόν ότι το έτσι είναι διαδικασία. Δηλαδή τα πράγματα γίνονται έτσι. Αλλά αυτό το έτσι το ξέρει κανείς εμπεριστατωμένα. Καταλάβατε. Συγγνώμη τώρα. Είπα εμπεριστατωμένα για να μου πέσει η πίεση. Δεν τις έχω εγώ αυτές τις λέξεις. Τέλος πάντων, το έτσι λοιπόν γίνεται έτσι και έτσι. Λοιπόν, κύριε, προσλαμβάνεστε. Προσλαμβάνεσαι. Αλήθεια! Σε ευχαριστώ! Είσαι μέγας, ευχαριστώ πολύ! Θα βάλω το καλύτερο μου εαυτό. Λοιπόν, η συζήτηση έχει τελειώσει. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, ακούστε. Εγώ προτείνω να σταματήσετε να αλλάζετε τις λάμπες και έτσι. Διότι σου δίνουν αυτή τη λάμπα, αλλά όπως είπε και η φιλόσοφος, δεν σου δίνουν αυτή τη λάμπα. Μην την αλλάζεις λοιπόν τη λάμπα όταν σου έχουν κόψει το ρεύμα. Κι έτσι. Αυτό το πιάσα. Μάκης Παπαδημητρίου στην καινούργια παρέα και ο Λευτέρης.